πρόβλημα λέγεται καθημερινότητα. Η ζωή σας γεμισμένη με σάπια πρότυπα. Όσο οι άνθρωποι έχουν παγωμένα χαμόγελα, ο θάνατός τους έρχεται ανώδυνα και απότομα. Κάτι κάνω σωστά και τελικά έχω προβλήματα. 99 πάνω που νόμιζα ότι όλα πάνε στραβά. Το φως μέρας βγήκε από το πουθενά, ένα χαμόγελο και δύο μάτια να κοιτώ. Τα δύο μου πόδια για να περπατώ, το ένα χέρι μου σφιχτά για να σε κρατώ και την καρδιά σου για να έχω για φυλαχτώ. Τα συναισθήματά μου είναι ασυγκρατητά και τα λύθη μου έγιναν μάθημα. Από το μάθημα στο πάθημα και τελικά όλοι γίνονται καπνός σε μια στιγμή ξανά. Ένα πρόσωπο που θα είναι παγωμένο, ένα χέρι που είναι στο κρύο ματωμένο, δύο πόδια από τον πόνο λυγισμένα και τα προβλήματα του κάναν την καρδιά του πέτρα. Παγωμένα χαμόγελα σε παγωμένη πόλη. Όλοι έχουν κάποιον, μα στο τέλος είναι μόνοι. Όλοι πιστεύουν πλέον στις εικόνες και στα είδωλα. Ανθρωπίνες μαριονέτες και κάποιος κινεί τα νήματα. Κάθε μέρα το πρωί πάντα το ίδιο πρόβλημα. Πώς θα βγει η μέρα, πώς θα τα βγάλουμε πέρα. Η κοινωνία να μας στέλνει μέσα σε απόβλητα. Οι μέρες περνάνε αλλά δεν λύνεται το πρόβλημα. Απ' τη ζωή στο θάνατο και πάλι πίσω. Ακόμα ψάχνω τρόπο για τα λάθη μου να σβήσω. Έχω ένα πρόβλημα από την ουρά που θα ξυπνήσω. Έχω φύγει για άλλου, δεν ξέρω αν θα γυρίσω. Το αστέρι μας δεν λάμπει, έχει σβήσει από καιρό. Ίσως κάπου να το χάσα, μα τώρα είμαι εδώ. Παγωμένο χαμόγελο, χαραγμένο στο πρόσωπο. Ώστε ένα χαμόγελο να μην με λένε πρόσωπο. Ένα πρόσωπο που θα είναι παγωμένο. Ένα χέρι που είναι μες στο κρύο ματωμένο. Δύο πόδια που είναι από τον πόνο λυγισμένα και τα προβλήματα του κάναν την καρδιά του πέτρα. Ματωμένα μάτια και παγωμένα χαμόγελα. Πέτρινη καρδιά και λόγια συγκρουόμενα. Ναρκωτικά τη ζωή μας έκαναν όμορφα. Όλες οι πλατείες γεμίσαν με κολόπεδα, με μεγάλη πύρα, σχεδόν πάντα στη γύρα. Και έδωσα τόση αγάπη όσο ποτέ δεν πήρα. Από εμπιστό μαχαιριά μες στην καροτίδα. Δεν πίστευα ότι οι άνθρωποι είναι τόσο αρχίδια. Σου αφήγουμε ένα παλιό ξεχασμένο παραμύθι, το οποίο έχει σβηστεί από το καθενός στη μνήμη. Μα εγώ συγχωρώ και ποτέ δεν ξεχνάω. Ξέρω ποιοι είναι δίπλα μου και ποιους αγαπάω. Από μικρό στη γειτονιά προβλήματα πολλά. Η οικογένειά μου ψάχνεται συνέχεια για λεφτά. Δεν θέλω να με δω και να σου φύγουμε αυτά. Είδες αδερφέ πόσο πουτάνα είναι ζωή. Τελικά ένα πρόσωπο που θα είναι παγωμένο. Ένα χέρι που είναι μες στο κρύο ματωμένο. Δύο πόδια από τον πόνο λυγισμένα και τα προβλήματα του κάναν την καρδιά του πέτρα.